βρέθηκα πάντα στην πρώτη γραμμή της μάχης. Εκεί βρίσκομαι και εκεί θα βρίσκομαι, κυρίως σε δύσκολες ώρες. Άλλωστε, η απόφασή μου να ζητήσω νοπή λαϊκή εντολή δεν ήταν εύκολη, σας βεβαιώ γι' αυτό. Είναι όμως η μόνη υπεύθυνη επιλογή για να αντιμετωπιστούν οι μεγάλες προκλήσεις. Δεν ξεχνώ ποτέ ότι είμαι ένας από εσάς. Μακεδόνας που ξεκίνησε την πολιτική του σταδιοδρομία από αυτήν εδώ την πόλη. Μακεδόνας που παρακολουθήσατε από κοντά όλα τα βήματα της πολιτικής μου πορείας, ένα πράγμα γνωρίζετε. Ότι παντοσίγουρα βάζω πάνω απ' όλα το εθνικό συμφέρον. Όλα τα υπόλοιπα έπονται. Αυτή πρέπει να είναι η κυρίαρχη πηξίδα για κάθε πολιτικό. Αυτή και μόνο αυτή η πηξίδα με κατήφθηνε στις πρόσφατες αποφάσεις μου. Το συμφέρον του τόπου επιβάλλει να εφαρμοστούν απαρέγκλιτα οι πολιτικές που ανέλησα. Προσωπικά σας βεβαιώ ότι θα κάνω ό,τι έκανα πάντα. Θα επιμείνω στο δρόμο της ευθύνης. Αυτό είναι το χρέος μου. Αποφάσισα να ζητήσω νέα λαϊκή εντολή ώστε να εφαρμοστούν οι αναγκαίες πολιτικές. Και θέλω να γνωρίζετε, το κριτήριό μου είναι και ήταν ένα και μοναδικό, το εθνικό συμφέρον.